Την Κυριακή 13 Νοεμβρίου 2011 στις 10 το πρωί έλαβε χώρα το πρωτάθλημα Paintball Conflict Military Simulation σενάριο στον ειδικά διαμορφωμένο χώρο του πρώην εργοστασίου στο 3ο χιλιόμετρο Θηβών Λιβαδιάς από το κατάστημα Winter X. Στον εν λόγω χώρο λειτουργεί πίστα Speedball καθώς επίσης και πίστα για αγώνες, σενάριο και Rec-Ball. Το κατάστημα Winter X κλείνει 10 χρόνια λειτουργίας και βρίσκεται στην Πινδάρου 16 στη Θήβα. Από εκεί μπορείτε να προμηθευτείτε εξοπλισμό, σκι, snowboard, paintball, skate, καγιάκ, κανό, είδη κάμπινγκ και ορειβασίας μέσα από μια πλούσια γκάμα προϊόντων με πρακτική και αισθητική υπεροχή. Είναι η δεύτερη κατά σειρά χρονιά συνδιοργάνωση του πρωταθλήματος Paintball από τους κύριους Πρόδρομο Πιτηρόπουλο και Γιώργο Αδαμίδη. Μια οργανωμένη προσπάθεια διεκδικεί δυναμικά την προσοχή μας, παρέχοντας στους φίλους της χρωματοσφαίρισης την ευκαιρία για παιχνίδι μέσω του σεναρίου στρατιωτικής εξομοίωσης, αλλά και σε όλους τους παρευρισκόμενους ένα πραγματικά συναρπαστικό θέαμα. Οι παίκτες των ομάδων που συμμετείχαν στον αγώνα δηλώνουν ενθουσιασμένοι από το άθλημα, καθώς το θεωρούν μια μεγάλη διέξοδο από την αγχωτική καθημερινότητά τους. Οι ίδιοι νιώθουν να τους παρέχεται η ευκαιρία για ψυχαγωγία, σωματική εκτόνωση, κοινωνικοποίηση αλλά και παρέα. Πώς βλέπετε τη φετινή οργάνωση σε συνεργασία με το Winter X που λαμβάνει η χώρα για δεύτερη συνεχή χρονιά? Φέτος η οργάνωση που έχουμε είναι πολύ πιο καλύτερη. Το τουρνουά είναι πολύ πιο απαιτητικό, πολύ πιο δύσκολο. Ανεβάζει τα στάνταρα υπερβολικά υψηλά. Είναι φυσικά κάτι που το θέλουν όλες οι ομάδες που παρόλο την κρίση που υπάρχει σε όλη την ελληνική κοινωνία ακόμα καταφέρνουν και ακολουθούν μια τέτοια δύσκολη σειρά και αυτό είναι θετικό. Θέλω να μου πείτε τι είναι και τι περιλαμβάνει το Conflict Mil Sim σενάριο. Το Conflict είναι μια αγωνιστική σειρά, ένα είδος πρωταθλήματος που αφορά το είδος του paintball σε σχέση με την στρατιωτική εξομοίωση. Είναι ένα από τα τρία βασικά είδη paintball που υπάρχει. Είναι η τέταρτη χρονιά που διοργανώνεται στην Ελλάδα, έχει εδραιωθεί και πλέον ουσιαστικά είναι ένα από τα δυσκολότερα πρωταθλήματα παγκοσμίως αυτό το είδος λόγω των ιδιαιτεροτήτων, όπως για παράδειγμα και αυτός ο χώρος όπου οι απαιτήσεις είναι πολύ υψηλές. Τι καινούργιο έχουμε να περιμένουμε από το Winter X και από τα Extreme Sport γενικότερα? Καταρχήν δεύτερη χρονιά φέτος, Conflict στη Θήβα, σημαντικό για μας, για την ομάδα, για το μαγαζί μου. Το καινούργιο που έχουμε για την νέα μας σεζόν είναι ένας καινούριος χώρος μεγάλης έκτασης, βιομηχανικός, και το πλεονέκτημά του είναι ότι έχει αρκετά σημεία στεγασμένα ώστε να αποφεύγουμε προβλήματα βροχής. Όπως βλέπετε και σήμερα ο καιρός είναι λίγο δύσκολος, ελπίζουμε να μας κάνει και τη χάρη. Ένας καινούριος χώρος λοιπόν, στον οποίο θα απολαύσουμε πιστεύω αρκετά παιχνίδια. Για άλλα Extreme Sport πέρα από το Paintball τι έχουμε να μάθουμε? Extreme Sport, αν θεωρήσουμε Extreme το ski και το snowboard, έχουμε canyoning, είναι διάσκηση φαραγγιών με ραπέλ, καταρρίχηση δηλαδή χρησιμοποιώντας σκοινιά. Έχουμε καγιάκ ανοιχτής θαλάσσης, το οποίο έχει αρκετή δόση αδρεναλίνης, η θάλασσα μεταβάλλεται. Επίσης κάποιες ορειβατικές εκδρομές όπως σε συνδυασμό με rafting, διάσκηση ποταμού με βάρκα. Αυτά είναι κάποιες από τις δραστηριότητες, είναι το paintball. Θέλω να μου πεις τι είναι για σένα το paintball, τι σημαίνει? Είναι τα πάντα. Αγάπη για τη χρωματοσφαίριση, φίλοι, τρέξιμο και αγάπη για τη φύση. Θα ευχαριστήσουμε κιόλας την ομάδα των Winter X που μας φιλοξενεί σε αυτόν τον ωραίο χώρο, που τα παιδιά έχουν δώσει μεράκι για εδώ πέρα και τρέξιμο πολύ για αυτές τις μέρες, και σας ευχαριστούμε και εσάς που έρχεστε εδώ πέρα να μας δείτε. Το paintball είναι κάτι παραπάνω από χόμπι, κάτι παραπάνω από παιχνίδι, σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Με βοηθάει και ξεπερνάω το άγχος καθημερινότητας, συναντιάμαι με φίλους που αγαπάω και συντονιζόμαστε για να κάνουμε κοινά πράγματα.
Καταρχήν να πω εισαγωγικά ότι το paintball στην Ελλάδα έχει έρθει τα τελευταία 20 χρόνια. Ουσιαστικά όμως από το 2006 και μετά έχει προσθεθεί σε εμάς μια ειδική κατηγορία, η MILSIM, Military Simulation, όπου είναι ουσιαστικά προσομοίωση αληθινού πολέμου. Το paintball δεν προάγει ούτε βία, ούτε μας κάνει πολεμοχαρείς. Αντιθέτως, είναι ομαδικό άθλημα. Μπορεί να σου δημιουργήσει προσωπικότητα, να σε κάνει ηγετικό άνθρωπο. Αδρεναλίνη, είναι ένα extreme sport. Ουσιαστικά όμως το κυριότερο είναι η παρέα. Μαζευόμαστε τις Κυριακές και εξοντώνουμε όλη την κούραση, τα άγχη της εβδομάδας, εκτονωνόμαστε σε αυτό το πράγμα.